Ακροβατή στο κενό η παιδοψυχιατρική κλινική του Παγνή, που εξυπηρετεί την Κρήτη, τις Κυκλάδες και τα Δωδεκάνησα, με τους γιατρούς να παλεύουν να την κρατήσουν με κάθε τρόπο ανοιχτή. Μετά την παρέτηση, διευθυντή του ΕΣΥ με εμπειρία 30 χρόνων που κάλυπτε τα περιστατικά στα εξωτερικά ιατρεία, δύο μόλις παιδοψυχίατροι σηκώνουν στις πλάτες τους τη λειτουργία μιας ολόκληρης κλινικής. Είχαμε επισημάνει ότι αυτή η κλινική και με συμβασιούχους εργαζόμενους αλλά και με προσωπικό ιατρικό που υπολείπεται από αυτό που θα έπρεπε να υπάρχει, θα οδηγούμαστε αργά ή γρήγορα σε συνθήκες ίσως και λουκέτου. Όλα αυτά τα γνωρίζει και η διοίκηση και η 7η Υγειονομική Περιφέρεια και το Υπουργείο, αλλά παρόλα αυτά τυρβάζουν. Τουλάχιστον απάνθρωπες θεωρούνται και οι συνθήκες για τους παιδοψυχιάτρους που έμειναν στην κλινική. Αναγκάζονται να κάνουν 15 εφημερίες το μήνα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την κόπωση και την εξάντληση την οποία βιώνουν. Όπως είπαμε, αυτή είναι η μοναδική κλινική της Κρήτης. Άρα σημαίνει ότι οτιδήποτε συμβεί στο νησί ή στα διπλανά νησιά και χρειάζεται νοσηλεία για παιδί ή έφηβο, θα έρθει εδώ. Που σημαίνει ότι αυτός ο συνάδελφος θα πρέπει να είναι συνεχώς σε γρήγορση, να εφημερεύει, να είναι παρόν και να προσφέρει και τον πρωί τις υπηρεσίες του, γιατί τα περιστατικά πρέπει να εξελίσσονται. Αυτοί οι δύο συνάδελφοι πάλι τα τρέχουν. Φτάνουμε στο σημείο να είναι στα όρια της ανθρώπινης κατάρρευσης, όταν δύο γιατροί θα πρέπει να κάνουν εφημερίες ο καθένας 15 μέρες το μήνα. Δηλαδή μέρα παραμέρα να εφημερεύουν. Παιδιά που έχουν ανάγκη εξέτασης ή νοσηλείας κινδυνεύουν να μείνουν χωρίς γιατρό ή εκτός θεραπείας και μόνη λύση μοιάζει σε κάποιες περιπτώσεις ο ιδιωτικός τομέας για όσους έχουν την πολυτέλεια αυτή. Η κλινική όμως που ξεκίνησε να λειτουργεί με χρηματοδότηση του ΕΣΠΑ αντί να ενισχύεται με προσωπικό συνεχώς αποδυναμώνεται. Προηγήθηκε η παραίτηση της διευθύντριας του γιατροπαιδαγωγικού, επίσης παιδοψυχιάτρου, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή, αν θέλει κάποιος γονιός να βρει για οποιοδήποτε λόγο βοήθεια από το Δημόσιο Σύστημα Υγείας για παιδοψυχιατρικές ανάγκες, καταλαβαίνετε, μιλάμε για ευαίσθητες ηλικίες παιδιών και εφήβων, δεν μπορεί να βγάλει καμία άκρη, δυστυχώς. Είναι απαράδεκτο αυτή τη στιγμή 8, 10, ακόμα και 13 παιδιά να στηβάζονται σε ένα χώρο που επί της ουσίας ούτε να προαυλιστούν μπορούν. Ακόμα και η προσπάθεια να βοηθήσουν το Παγνή με εφημερίες η παιδοψυχίατρη του Βενιζέλιου έπεσε στο κενό και οδήγησε σε παραιτήσεις. Και η κατάσταση αυτή διαμορφώνεται τη στιγμή που η ψυχική υγεία των παιδιών και των εφήβων αποδεικνύεται ιδιαίτερα ευάλωτη και τα περιστατικά πολλαπλασιάζονται.